Ο αγώνας, όπως ξέρετε, ξεκινάει 10 και 30 ο πρώτος. Είναι περίπου 850 ασφάλτινα χιλιόμετρα, με μία μικρή εξαίρεση γύρω στα 14-15 χιλιόμετρα που θα περάσουμε από βατό χωματόδρομο, και εκεί φυσικά δεν υπάρχει ειδική διαδρομή ακριβίας, είναι απλή διαδρομή στο επόμενο σεκ, ώστε να μην υπάρχουν παράπονα, δεν πρόλαβα το σεκ και τα λοιπά λόγω του χώματος. Το χώμα, σας ξαναλέω, είναι εντελώς βατό, δεν χρειάζεται δηλαδή ούτε αυτοκίνητο σηκωμένο, ούτε ποδιές, ούτε λάστιχα κομμάτια κτλ. Άρα κάτι ξέρω. Κάτι ξέρω κι εγώ. Πιάσαμε. Έλα, ωραία, πούστη. Μετά από εδώ θα πας μετά την Τρίπολη. Εδώ βλέπετε τον πλοηγό που έκανε 1,5 ώρα να αλλάξει 2 λάστιχα. Είπαμε να τραβήξω και να μας κρατήσει. Όχι, εγώ έχω έρθει από τις 5, η ώρα είναι 6 και κάτι ψηλά και ακόμα αλλάζετε λάστιχα. 6 και 1 και 39. Μήπως θέλετε καφεδάκι? Έχω να κεράσω.